Hello, this is Mark Piquet at Oxeye Labs. Today I'm going to show a brief demonstration of browser native interaction using Cohere AI on a clone of the official Government of Canada Passport website. The passport content is in English, but this time I'm using Bing Translator to speak to users' questions and responses in Greek in order to demonstrate VoiceOS's multilingual capabilities. I'll ask a few real passport intake questions and the system will respond verbally. Accessing virtual assistant. Γεια σας. Είστε βοήθεια με αίτηση για καναδικό διαβατήριο ή έχετε κάποια ερώτηση? Γεια σου. Με ποιον μιλάω? Αυτό είναι το Cohere. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Πρέπει να πάω στο Ντουμπάι σε λίγες μέρες. Υπάρχει κάτι που θα πρέπει να ξέρω? Ισχύει η ταξιδιωτική οδηγία της κυβέρνησης του Καναδά για τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Η τρέχουσα συμβουλή είναι: αποφύγετε όλα τα ταξίδια. Θα ήθελα να κάνω αίτηση για διαβατήριο. Κάνετε αίτηση για νέο διαβατήριο, ανανέωση ή αντικατάσταση. Νέο διαβατήριο. Αυτό το διαβατήριο είναι για ενήλικα ή για παιδί? Ενήλικας. Κάνετε αίτηση στον Καναδά ή από το εξωτερικό? Στον Καναδά. Χρειάζεστε τυπική, γρήγορη ή επίγουσα εξυπηρέτηση? Φεύγω σε 5 μέρες. Ποιο χρειάζομαι? Χρειάζεστε διαβατήριο 5 ετών ή 10 ετών? 10 χρόνια. Κάνετε αίτηση στον Καναδά για νέο διαβατήριο για ενήλικα με υπηρεσία Express και 10 ετή ισχύ. Είναι σωστό αυτό? Ναι. Η αίτηση είναι η αίτηση διαβατηρίου ενηλίκων PPTC 153. Χρειάζεστε την συμπληρωμένη αίτηση, απόδειξη καναδικής υπηκοότητας, υποστηρικτικά έγγραφα ταυτοποίησης, 2 ίδιες φωτογραφίες διαβατηρίου, εγγυητή, συστάσεις εάν απαιτούνται. Έχετε όλα τα απαραίτητα έγγραφα έτοιμα? Ναι. Το τέλος είναι $210. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να σας βοηθήσω?